Φασούλας και Τάρλατς, η πρώτη επίθεση για τον ΠΑΟΚ. Με τον Κόρφα και ο Σιγάλας ήδη έχει πάει πάνω στον Πρέλεβιτς, ο Πάσφαλης στον Μπάρλοου και ο Μπέρι στον Λέβινγκστον. Αυτές οι αντιστοιχίες στα μαρκαρίσματα θα είναι ενώ ο Πρέλεβιτς είναι πεσμένος στο παρκέ. Τον βλέπετε εδώ. Δεν ξέρω αν υπάρχει δυνατότητα να ξαναδούμε. Πάντως με το ξεκίνημα, κοιτάξτε εδώ, στο βάθος Πρέλεβιτς και Σιγάλας. Δεν ήταν το καλύτερο πάντως ξεκίνημα. Δεν χρειάζονται νεύρα. Η κρισμότητα του αγώνα είναι μεγάλη, αλλά δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι το μπάσκετ είναι ένα παιχνίδι και τίποτα άλλο. Κόρφας. Τώρα το φάουλ χρεώνεται στον Σιγάλα, ο οποίος έχει πέσει στο παρκέ με τη σειρά του. Εδώ. Όχι, δόθηκε επιθετικό φάουλ. Δόθηκε επιθετικό φάουλ στον Μπάρλοου στην προσπάθεια να βγει από τα σκριν. Σιγάλας, Τόμιτς. Στα αντίστοιχα μαρκαρίσματα δεν υπάρχει καμία αλλαγή. Έκλεψε η ομάδα του ΠΑΟΚ με τον Πρέλεβιτς τώρα. Προσπαθεί να κάνει τη διείσδυση. Εδώ ίσως είχαμε και διπλή τρίπλα από τον Πρέλεβιτς. 13 δευτερόλεπτα ακόμη για τον ΠΑΟΚ να ολοκληρώσει την επίθεση του. Κόρφας, Πρέλεβιτς, με αντίπαλο πάντα το Σιγάλα, η διείσδυση και τελικά χρεώνεται με φάουλ ο Σιγάλας. Το πρώτο φάουλ του Σιγάλα στον Πρέλεβιτς. Εδώ ο επωνομαζόμενος εξολοθρευτής του Ολυμπιακού, ο παίκτης που αναλαμβάνει πάντοτε το μαρκάρισμα του πιο επικίνδυνου αντίπαλου. Φασούλας, ωραία προσπάθεια, στοχή, το rebound όμως ο Τάρλατς. Οι δύο ομάδες παίζουν 1 λεπτό και 12 δευτερόλεπτα και δεν έχει σημειωθεί πόντος. Προβλέπεται λοιπόν και εδώ χαμηλό σκορ. Για να δούμε. Σιγάλας. Τάρλατς που βγαίνει ψηλά για να τραβήξει τον Φασούλα. Τόμιτς. Αντίπαλο τον Κόρφα. Κάνει τη διείσδυση. Έχει ξανά την μπάλα και σουτάρει. Προσπαθεί για το rebound ο Μπέρι. Λέβινγκστον. Κόρφας. Δίστασε για το σουτ. Πέρασε στον Μπάρλοου. Το σουτ με ταμπλό. Τόμιτς, έχει φύγει ο Πάσφαλη, δεν τον βλέπει ο Τόμιτς, τώρα τον είδε, Πάσφαλη, ακάλυπτος στο σούτ, αστοχή, παίρνει το rebound μπροστά από τον Φασούλα και παίρνει τον φάουλ από τον Λέβινγκστον, ο οποίος διαμαρτύρεται στον Τσανίδη. Κοιτάξτε πάλι εδώ, παίρνει το rebound ξανά ο Πάσφαλη, τώρα ο Λέβινγκστον από πίσω κοιτούσε. Σημασία πάντως έχει ότι μετά από 1 λεπτό και 55 δευτερόλεπτα ο Πάσφαλη τώρα, όπως λένε και στο ποδόσφαιρο, ανοίγει το σκορ. Και τώρα 2-0. Ο Σιγάλας προσπαθεί να παίξει overplay, όχι προσπαθεί, παίζει overplay τον Πρέλεβιτς, να μην πάρει δηλαδή την μπάλα. Λέβινγκστον, το σούτ υποπίεση με νέα προσπάθεια ισοφαρίζει 2-2. Ο Λέβινγκστον που στα τελευταία παιχνίδια του ΠΑΟΚ και στο Final Four ήταν ο καλύτερος του παίκτης. Κοιτάξτε εδώ, αστοχή, επιμένει όμως και με follow ισοφαρίζει 2-2 μετά από 2,5 λεπτά. Μπέρι, με αντίπαλο τον Λέβινγκστον. 4-2. Να εδώ ο Μπέρι.
Και τώρα Κόρφας. Προσπαθεί να βγει από το ασφικτικό μαρκάρισμα ο Πρέλεβιτς και πήρε την μπάλα και σουτάρει και κερδίζει δεύτερο φάουλ από το Σιγάλα, ο οποίος δέχεται και τις παρατηρήσεις του Κουκουλεκίδη. Και θα έχει δικαίωμα για 2 βολές ο Μπάνε Πρέλεβιτς. Εδώ ο Γιώργος Σιγάλας με 2 φάουλ πολύ νωρίς. Ο Πρέλεβιτς μειώνει σε 4-3. Και 4 όλα μετά από 2 λεπτά και 55 δευτερόλεπτα. Όπως δίνουν τα πράγματα, πάμε ξανά σε χαμηλό σκορ. Τόμιτς, Σιγάλας, ο Τάρλατς που βγαίνει ψηλά, αλλά ο Φασούλας δεν τον ακολουθεί εκεί. Έχω την εντύπωση ότι έχει γυρίσει σε άμυνα ζώνης ο ΠΑΟΚ. Μπάρλοου για τον Κόρφα, χρεώνεται με βήματα και έκανε βήματα ο Μπάρλοου πριν προλάβει να πετάξει την πάσα στον Κόρφα. Είχε ήδη κάνει ένα βήμα. Τόμιτς. Έχω την εντύπωση ότι έχει γυρίσει σε ζώνη 3-2 ο ΠΑΟΚ και έτσι είναι. Τόμιτς. Έχει ξανά την μπάλα, σουτάρει για 3 πόντους. 7-4. Ο Τόμιτς στο πρώτο σουτ που επιχείρησε στον αγώνα ήταν εύστοχος για 3 πόντους. Κόρφας. Ο Ολυμπιακός συνεχίζει με man to man, τα γνωστά μαρκαρίσματα. Ο Λέβινγκστον, ενώ τον βοηθάει τον Μπέρι και ο Τάρλατς. Πάντα Λέβινγκστον, τρομερή προσπάθεια, μια εκπληκτική προσπάθεια του Κλιφ Λέβινγκστον που μειώνει σε 7-6. Κοιτάξτε εδώ, και καταλήγει στο κάρφωμα. Και τώρα ξαναγύρισε ο Ιβκοβιτς σε man to man. Δεν ξέρω αν κάνει ό,τι έκανε και στην Πολόνια, στην Κνόρ, που είχε τρελάνει τους Ιταλούς παίζοντας τη μία ζώνη άμυνας και την άλλη man to man. Αναεπίθεση, εδώ το rebound από τον Μπάρλοου. Πρέλεβιτς κάνει τη διείσδυση, Φασούλας κάτω από το καλάθι, αφήνει την μπάλα και περνάει μπροστά ο ΠΑΟΚ με 7-8. Και φάουλ που χρεώνει ο Κουκουλεκίδης στον Κόρφα, ενώ εσείς βλέπετε τον αρχηγό του ΠΑΟΚ. Πρώτο φάουλ και για τον Τζον Κόρφα. Μετά από 4 λεπτά και 46 δευτερόλεπτα. Σιγάλας. Και σε αυτή την επίθεση man to man η άμυνα του ΠΑΟΚ. Προσπάθησε να κλέψει ο Κόρφας. Την μπάλα είναι ξανά για τον Ολυμπιακό που έχει 13 δευτερόλεπτα να ολοκληρώσει την επίθεσή του. Τόμιτς. Έχει βγει ψηλά ένα εύκολο καλάθι του Τάρλατς, αλλά το μισό καλάθι ανήκει στον Τόμιτς που είδε τον Φασούλα να έχει βγει ψηλά. Ο Τάρλατς έμεινε ελεύθερος και του την πέταξε την κατάλληλη στιγμή και ξανά το προβάδισμα στον Ολυμπιακό με 9-8. Μπάρλοου. Κόρφας. Ζητά την μπάλα ο Λέβινγκστον και το φάουλ που χρεώνει τον Μπέρι. Πρώτο φάουλ και για τον Μπέρι. Τα φάουλ είναι 3-3 για τις δύο ομάδες. Και μπάλα από πλάγια για τον ΠΑΟΚ με τον Μπάρλοου. Κόρφας. Είναι ακάλυπτος ο Μπάρλοου, σουτάρει για 2 πόντους. Κάνουν την μπάλα μέσα από τα χέρια τους δύο παίκτες του Ολυμπιακού. Ο Μπάρλοου κερδίζει το φάουλ, μόλον ότι αστόχησε. Μπερδεύτηκε ο Τόμιτς με τον Πάσπαλη.
και χάσαν την μπάλα μέσα από τα χέρια τους, δίνοντας την ευκαιρία. Κοιτάξτε εδώ, αυτό είναι το τέλειωμα της φάσης, το φάουλ του Πάσπαλη στον Μπάρλο, που θα έχει δικαίωμα για 2 βολές. Εννέα όλα. Μετά από 5 λεπτά και 50 δευτερόλεπτα. Και 9-10. Προσβάδισμα ξανά στον ΠΑΟΚ. Τόμιτς. Σιγάλας. Φεύγει μπάλα μέσα από τα χέρια του Τάρλατς. Λέβινγκστον φεύγει αριστερά και του τη δίνει στον Μπάρλο, αλλά κάνει βήματα βέβαια. Έκανε βήματα, ο Κουκουλεκίδης είδε καλά τη φάση. Πάσπαλη. Ο Μπέρι με το Λέβινγκστον και δεύτερο φάουλ αν έχει χρεωθεί στον Κόρφα. Ναι, στον Κόρφα χρεώνεται δεύτερο φάουλ. Εδώ δείχνει απορία, αλλά έχω τη γνώμη ότι έχει κάνει φάουλ ο Κόρφας, προσπαθώντας να κρατήσει τον Ντόμιτς, που έχει τώρα την μπάλα. Πάσπαλη. Μπέρι για τον Τόμιτς. Σιγάλας. Ο Πάσπαλη κλείστηκε. Σουτάρει για 3 πόντους. Είναι άστοχος στο rebound ο Λέβινγκστον. Κόρφας. Μπάρλοου ακάλυπτος, το σούτ είναι για 2 πόντους. Rebound ο Μπέρι, έχει φύγει. Ο Πάσπαλη δεν τον είδε ο Μπέρι. Σιγάλας, Πάσπαλη. Έχει γυρίσει η άμυνα του ΠΑΟΚ. Τόμιτς, Σιγάλας. Τάρλατς. Τόμιτς σουτάρει για 3 πόντους. Το rebound ο Λέβινγκστον που κάνει φοβερή δουλειά στα rebound. Κόρφας. Έξω στο Λέβινγκστον. Πάλι Κόρφας. Θέλει να εξαντλήσει το χρόνο της επίθεσης ο ΠΑΟΚ. Με 10 δευτερόλεπτα ακόμη. Φασούλας. Το κόψιμο του Τάρλατς. Πάλι Φασούλας. Το κόψιμο από τον Μπέρι. Τρομερές φάσεις. Νέο κόψιμο από τον Τάρλατς, αλλά έχει γίνει φάουλ από τον Σιγάλα. Τρίτο φάουλ του Σιγάλα εκτός φάσης. Εδώ Σιγάλας, και αυτό είναι πρόβλημα. Βλέπετε εδώ το δεύτερο κόψιμο και εδώ είναι το τρίτο από τον Τάρλατς, αλλά έχει προηγηθεί φάουλ του Σιγάλα που δεν είναι στη φάση και γι' αυτό τον αποσύρει μετά από 7 λεπτά και 48 δευτερόλεπτα ο Ιωαννίδης και βάζει στη θέση του τον Σταμάτη που τον είδατε για λίγο. Ο Σταμάτης που αναλαμβάνει τώρα τον Πρέλεβιτς. Κόρφας. Πρέλεβιτς. Κάνει τη διείσδυση. Έχει ξανά την μπάλα. Και 9-12 προβάδισμα 3 πόντων για τον ΠΑΟΚ με τον Πρέλεβιτς. Που φτάνει τους 4 πόντους. Τόμιτς. Σταμάτης. Τόμιτς. Για τον Τάρλατς που δοκιμάζει τη εισδύση. Ωραία προσπάθεια και το φοβερό follow κάρφωμα από τον Μπέρι. Εδώ ο Μπέρι με 4 πόντους μέχρι τώρα. Κοιτάξτε εδώ πάλι. Έρχεται με δύναμη από πίσω ο Μπέρι και καρφώνει και μειώνει στον 1 πόντο 11-12. Πρέλεβιτς. Φάουλ του Σταμάτη. Ενώ ο Ιβκοβιτς διαμαρτύρεται στον Κουκουλεκίδη. Δεν έχει λόγο να διαμαρτύρεται αφού ο Τσανίδης το έδωσε αμέσως το φάουλ. Εδώ ο Σταμάτης. Κοιτάξτε εδώ πάλι.
Εδώ έγινε το φάουλ από τον Σταμάτη. Λέβινγκστον, Κόρφας. Λέβινγκστον ξανά. Δίνει βήματα ο Τσανίδης στον Λέβινγκστον που έκανε συνεχείς προσποιήσεις. Κοιτάξτε εδώ πάλι. Εδώ άλλαξε σταθερό ο Λέβινγκστον. Τόμιτς. Έχει ξανά την μπάλα. Σταμάτης που είναι καλός σουτέρ. Μπέρι. Από καλή θέση αστόχησε. Ο Τάρλατς ο rebound. Rebound αυτή τη φορά ο Φασούλας. Και φεύγουν τρεις παίκτες του ΠΑΟΚ στον ευνηδιασμό και ο Κόρφας σουτάρει για 3 πόντους και δικαιώνεται. Και δίνει προβάδισμα στον ΠΑΟΚ 4 πόντων, η μεγαλύτερη τιμή στη διαφορά, 11-15. Αυτός είναι Ιουγκοσλάβικος ευνηδιασμός με τρίποντο. Πάσπαλη μπροστά στο Φασούλα, καλάθι και φάουλ. Εδώ Φασούλα στο πρώτο φάουλ του αρχηγού του ΠΑΟΚ. Και το σκορ 13-15, κοιτάξτε εδώ. Η προσποίηση βέβαια είναι φάουλ. Πρώτα έκανε με το σώμα ο Φασούλας που δέχτηκε την προσποίηση του Πάσπαλη. 13-15 λοιπόν από τον Ζάρκο Πάσπαλη. Και 14-15 διαφορά στον πόντο ξανά. Ενώ είμαστε στα μισά του ημιχρόνου, ακριβώς 10 λεπτά. Λέβινγκστον άρχισε να δώσει τον Πρέλεβιτς που ξεμαρκαρίστηκε για κάποια στιγμή. Κλείστηκε ο Λέβινγκστον από τον Πάσπαλη. Κόρφας κάνει τη διείσδυση, κάνει το λάθος. Έκλεψε ο Σταμάτης, έχει φύγει ο Πάσπαλη και ζητάει απεγνωσμένα την μπάλα. Την παίρνει τώρα μπροστά στο Φασούλα που δεν κάνει καμία προσπάθεια, είναι άστοχος. Κόρφας, Μπάρλοου, Λέβινγκστον κάνει τη διείσδυση, κερδίζει και το rebound αλλά έχει χρεωθεί. Υπάρχει φάουλ στον Τάρλατς. Ναι, εδώ πρώτο φάουλ για τον Dragan Τάρλατς και δικαίωμα στον Cliff Λέβινγκστον για 2 βολές. Ενώ ο Ιωαννίδης δίνει κάποιες συμβουλές τώρα στον Τάρλατς, τον βλέπετε εδώ, ενώ κοντά του είναι και ο Τόμιτς. 14-15 λοιπόν μπροστά ο ΠΑΟΚ και ο Cliff Λέβινγκστον στις πρώτες του βολές. 14-16. Ο Λέβινγκστον που σε σχέση με την κανονική περίοδο έχει παρουσιάσει τρομερή άνοδο στα play-off, αντίθετα με τον ΠΑΟΚ που παρουσίασε κάποια κάμψη στους πιο κρίσιμους αγώνες του. Ξανά σεζόνι ο ΠΑΟΚ, 3-2. Πάσπαλη, ξανά άστοχος. Ο Τάρλατς με πείσμα κέρδισε το rebound και ανανεώνει ο Ολυμπιακός στην επίθεσή του. Τόμιτς. Ο Πάσπαλη που στη ζώνη τραβιέται ψηλά. Οδό Μεσογείων. Μπέρι. Και θα επιστρέψουμε σε λίγο για την περιγραφή του δευτέρου ημιχρόνου. Τόμιτς. Λάθος πάσα, το ξεγέλασε με την προσποίηση ο Σιγάλας και τα βάζει με το συμπαίκτη του ο Τόμιτς, αλλά είναι νόμος στο μπάσκετ, πάντα φταίει αυτός που δίνει την μπάλα. Κόρφας. Έξυπνη τοποθέτηση και το κλέψιμο από τον Τόμιτς και το φαούλ από τον Κόρφα. Το τρίτο. Να εδώ ο Κόρφας. Τρίτο φάουλ, ενώ
Κοιτάζει τον Μπουντούρη ο Ιβκοβιτς και του δίνει εντολή να ετοιμαστεί. Παίρνει την εκδίκηση ο Κόρφας. Για μια στιγμή ο Τόμιτς κοιτούσε στον πάγκο της ομάδας του για να πάρει εντολές από τον Ιωαννίδη και ο Κόρφας βρήκε την ευκαιρία και πήρε την εκδίκηση του, έκλεψε την μπάλα και έδωσε το προβάδισμα στον ΠΑΟΚ 29-30. Τόμιτς μετά από 3 λεπτά και 10 δευτερόλεπτα για 3 πόντους. 32-30 από τον Μίλαν Τόμιτς, που είναι εύστοχος αλλά είναι και θρασίτατος έξω από τη γραμμή των 6-25. Ήταν αυτός που κατέστρεψε τον ΠΑΟΚ στη Θεσσαλονίκη στο πρώτο παιχνίδι και ειδικά το τελευταίο τρίποντο που πέτυχε εν στάση. Λέβινγκστον. Ανανεώνεται ο χρόνος επίθεσης για τον ΠΑΟΚ, αφού η μπάλα βρήκε τα πόδια του Τάρλατς. Ενώ πέρασε το παιχνίδι ο Μπουντούρης στη θέση του Κόρφα. Πρέλεβιτς με τον Σιγάλα σκιά του. Του κλείνει την εσωτερική, λάθος πάσα, έχει πατήσει και γραμμή. Πολύ καλή άμυνα από τον Σιγάλα, που ομολογουμένως ρισκάρισε βέβαια για τον τέταρτο του φάουλ. Ο Μπουντούρης τώρα αναλαμβάνει τον Τόμιτς, που έχει τώρα την μπάλα. Σιγάλας, Πάσπαλη. Ο Μπάρλο εξακολουθεί να τον αφήνει μακριά και τον αναλαμβάνει κοντά. Το σωστό screen από τον Τάρλατς. Το σούτ είναι airball από τον Πάσπαλη. Πρέλεβιτς κάνει μόνος του την προσπάθεια. 32-32 ισοφαρίζει μετά από 4,5 λεπτά στο δεύτερο ημίχρονο. Εδώ πάνε Πρέλεβιτς, που πήρε προσωπικά αυτή την επίθεση. Από το rebound μέχρι το lay-up. Σιγάλας. Τόμιτς. Προσπαθεί να βγει από τα screen ο Πάσπαλη. Τον σκρινάρει ο Τάρλατς. Τόμιτς. Μετράει το καλάθι. Έχει πάρει και το φάουλ από τον Μπουντούρη. 34-32 και μία βολή για τον Μίλαν Τόμιτς. Βλέπετε εδώ ξανά την προσπάθειά του. Έχω τη γνώμη, για πρώτη φορά οι οπαδοί του Ολυμπιακού φωνάζουν ρυθμικά το όνομά του. Πάντως όχι άδικα, αφού και στη Θεσσαλονίκη αλλά και εδώ κάνει πολύ καλή εμφάνιση. 35-32, ο Ολυμπιακός παίρνει προβάδισμα 3 πόντων. Μπουντούρης με τον Τόμιτς να το μαρκάρει ασφυκτικά. Ντουμπλάρουν στο μαρκάρισμα του Πρέλεβιτς, Σιγάλας και Τάρλατς. Ο Τάρλατς βγαίνει πάντα για βοήθεια στον παίκτη που έρχεται κοντά στο low post. Μπάρλοου, από ασφυκτική πίεση. Τρίτο φάουλ του Πάσπαλη. Αυτός είναι ο Τάρλατς, ο οποίος έχει 2, αλλά το φάουλ χρεώθηκε στον Πάσπαλη. Ενώ ο Ιβκοβιτς απέσυρε τον Μπρέλεβιτς και στη θέση του έβαλε τον Κόρφα. Δεν ξέρω αν ο Ιβκοβιτς, για να έχει καλύτερο σούτ από την περιφέρεια, ξεκουράσει στο κατέβασμα της μπάλας τον Κόρφα και παίξει σε θέση 2 και παίξει playmaker ο Μπουντούρης. Αυτό θα το δούμε. 35-33. Πάντα 35-34, με συγχωρείτε. Ο Μπουντούρης πάνω στον Τόμιτς πάντα. Σιγάλας με τον Κόρφα αντίπαλο. Μπέρι κάνει τη διείσδυση, παίρνει ξανά την μπάλα, προσπαθεί ο Βασούλας να τον κόψει. Τελικά το rebound από τον Μπάρλοου. Και τώρα Κόρφας. Βρήκε το Λέβινγκστον, ο οποίος αστόχησε. Μπέρι
Και το φάουλ του Μπάρλοου είναι το τρίτο. Να θυμάσαι στο τραπέζι η Αβές σε περιμένει. Τρίτο φάουλ λοιπόν στον Μπάρλοου. Και δεν ξέρω αν είδα καλά, έχουμε τεχνική ποινή. ...36-34, ενώ βλέπω στον πίνακα του σκορ να έχει χρεωθεί με τρίτο φάουλ και ο Λέβινγκστον, στον οποίο χρεώθηκε η τεχνική ποινή. Έτσι λοιπόν οι δύο Αμερικανοί του ΠΑΟΚ έχουν από 3 φάουλ, Λέβινγκστον και Μπάρλοου. Ο Πάσπαλη ευστόχησε στις δύο βολές τεχνικής ποινής, 37-34 μπροστά, μετά από 6 λεπτά στο δεύτερο ημίχρονο. Μπροστά ο Ολυμπιακός. Κόρφας κάνει τη διείσδυση, λάθος πάσα όμως και η μπάλα είναι ξανά για τον Ολυμπιακό. Και ο Μπάρλοου συμβουλεύει τον Κόρφα. Και το στάδιο Ειρήνης και Φιλίας παίρνει φωτιά από τους 8 ίσως και 9.000 οπαδούς του Ολυμπιακού. Σιγάλας Τόμιτς. Σιγάλας ακάλυπτος για 3. Το rebound ο Μπάρλοου. Έχει φύγει ο Κόρφας, αλλά έχουν γυρίσει 4 παίκτες του Ολυμπιακού. Μπουντούρης. Και το φάουλ του Τόμιτς, ο οποίος το παραδέχεται. Εδώ ο Μίλαν Τόμιτς, το δεύτερο του φάουλ. Η μπάλα από πλάγια για τον ΠΑΟΚ. Κοιτάξτε εδώ το καθαρό φάουλ του Τόμιτς. Κόρφας. Μπάρλοου. Πάλι Κόρφας. Μπάρλοου. Προσπαθεί να βγει από τα σκριν ο Κόρφας. Πήρε την εσωτερική. Κλείστηκε. Λέβινγκστον με ταμπλό 37-36. Ο Τόμιτς διαμαρτύρεται στον Τσανίδη ότι η μπάλα βρήκε τα πόδια του Λέβινγκστον, αλλά έστω και αν βρήκε δεν έχει δίκιο. Ο Λέβινγκστον δεν έχει καμία πρόθεση να χρησιμοποιήσει τα πόδια του, ενώ ο Ιβκοβιτς ετοιμάζεται να επαναφέρει τον Μπρέλεβιτς. Και ο ΠΑΟΚ ξανά σε ζώνη 3-2. Σιγάλας. Κλέβει ο Φασκούλας από τον Μπέρι που ήταν και λίγο απρόσεκτος στην πάσα του Σιγάλα. Και νέα επίθεση για τον ΠΑΟΚ. Μπουντούρης. Μπάρλοου. Πάλι Μπουντούρης. Ζητά την μπάλα ο Φασούλας. Από πολύ δύσκολη θέση, τελείως άτσαλο σουτ. Τόμιτς. Επιμένει σε ζώνη ο ΠΑΟΚ, να δούμε πόση ώρα βέβαια. Πάσπαλη. Τόμιτς, 5 δευτερόλεπτα, 4. Το σούτ για 3 πόντους από τον Πάσπαλη. 40-36. Σε αυτές τις περιπτώσεις είναι αυτό που λέμε ότι σκοτώνει τον αντίπαλο, γιατί είναι και στην εκπνοή του χρόνου και είναι και σούτ 3 πόντων. Ο Ολυμπιακός παίρνει για πρώτη φορά ένα προβάδισμα 4 πόντων, που αμέσως ο Κόρφας το μειώνει στους 2 με την έξοχη του προσπάθεια. Ο Κόρφας που φτάνει τους 7 πόντους, 40-38, μετά από 9 λεπτά ακριβώς. Τόμιτς. Και τώρα μετά από 2 επιθέσεις ζώνης, σε man to man ξανά ο ΠΑΟΚ. Τόμιτς.
Σουτάρει για 3 εν κινήσει, τον αδίκησε εδώ η μπάλα. Μπέρι, 42-38. Ο Ολυμπιακός που είναι πολύ δυνατός στα επιθετικά rebound. Με την ίδια λογική βέβαια θα μπορούσε να είναι αδύναμος ο ΠΑΟΚ στα αμυντικά. Ο Κόρφας προσπαθεί πάλι μόνος του, έχει σταματήσει η φάση με τρίτο φάουλ του Τόμιτς. Να εδώ ο Τόμιτς, επανέρχεται ο Πρέλεβιτς στη θέση του Κόρφα. Είναι άξιο απορίας πως η πιο δυνατή τριάδα ψηλών στην Ευρώπη, και είναι κάτι που δεν το λέω μόνο εγώ, το λέει ο περισσότερος κόσμος, έχει πρόβλημα στα αμυντικά rebound. Υπάρχει μια καθυστέρηση. Ο Λέβινγκστον βγαίνει πολύ έξω για να πάρει την μπάλα. Μπουντούρης. Τα φάουλ είναι 4-4 για τις δύο ομάδες. Μπουντούρης, Πρέλεβιτς. Κάνει τη διείσδυση με ταμπλό. Πρέπει να μετρήσει βέβαια. Μετράει, σωστό. Έχει βρει ταμπλό η μπάλα στο lay-up του Πρέλεβιτς. 42-40 μειώνει ο ΠΑΟΚ. Και μπήκαμε στο τελευταίο δεκάλεπτο του αγώνα. Είδατε καθαρά η μπάλα βρήκε ταμπλό πριν την κόψει ο Τάρλατς. Μπήκαμε λοιπόν στο τελευταίο δεκάλεπτο του αγώνα. Μπέρι, Τόμιτς, Σιγάλας, Πάσφαλη. Είναι κοντά εκεί ο Τάρλατς για να σκρινάρει. Μπέρι. Ένα δευτερόλεπτο στην εκπνοή το σουτ. Προσπαθεί να διώξει ο Λέβινγκστον και αυτό είναι από το καλάθι. Και αυτό το καλάθι, όσο και αν σας φαίνεται παράξενο, χρεώνεται στον αρχηγό του Ολυμπιακού που είναι στον πάγκο. Έπαιξε δεν έπαιξε ένα λεπτό ο Καμπούρης. Το σκορ είναι 44-40 και είδατε την έξοχη προσπάθεια του Λέβινγκστον, ο οποίος πήρε το τρίτο φάουλ του Τάρλατς και θα έχει δικαίωμα για 2 βολές. Ο Κλιφ Λέβινγκστον που έχει κερδίσει 2 πρωταθλήματα στο NBA με τους Chicago Bulls και την παρέα του Τζόρνταν, πολύ θα ήθελε στην πρώτη του χρονιά στην Ευρώπη να κερδίσει και ένα πρωτάθλημα στην Ελλάδα με τον ΠΑΟΚ. Είναι άστοχος στην πρώτη του βολή, παραμένει το 44-40, 9 λεπτά και 3 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. 44-41. Σιγάλας, Τόμιτς με τον Μπουντούρη αντίπαλο. Έρχεται να ντουμπλάρει και ο Πρέλεβιτς. Τάρλατς. Ο Πάσφαλη 46-41. Ο Πάσφαλη κάνει ό,τι θέλει εκεί. Και βέβαια δικαιολογημένο είναι να ζητάει παραπάνω λεπτά ο άνθρωπος. Λέβινγκστον. Μπουντούρη. Κάνει τη διείσδυση. Μπάρλοου. Κόβεται από τον Τάρλατς. Χρεώνεται με 4ο φάουλ και τεχνική ποινή από τον Κουκουλεκίδη. Νομίζω πως το φάουλ έχει χρεωθεί στον Τόμιτς. Κοιτάξτε εδώ πάλι. Όχι, στον Τάρλατς χρεώνεται και είναι η τεχνική ποινή στον Τάρλατς και βγαίνει με 5 φάουλ. Και βέβαια περιττώ να σας πω τι γίνεται εδώ στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας.
τώρα για κάθε πρόσωπο υπάρχει ένα καινούριο beat. Classic, metal, twin. Επιστροφή λοιπόν μετά το σύντομο διαφημιστικό στο Ειρήνης και Φιλίας. Αυτό λοιπόν που έγινε στην προηγούμενη φάση θα μπορούσε κανείς να πει ότι ήταν το σημαντικότερο πλήγμα για τον Ολυμπιακό, αφού χάνει τον πύργο του, τον Dragan Tarlats, ο οποίος χρώθηκε με τέταρτο φάουλ στην προσπάθεια του Μπάρλοου, ο οποίος σουτάρει τώρα τις βολές για το φάουλ και διαμαρτυρόμενος δέχτηκε και τεχνική ποινή και έφυγε από το παιχνίδι 8 λεπτά και 13 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος με 5 φάουλ, ενώ εδώ οι οπαδοί του Ολυμπιακού δεν μπορούν να δεχτούν αυτή την απόφαση των διαιτητών και βέβαια γίνεται χαμός. Ας μου επιτραπεί αυτή η έκφραση. Αλλά ωστόσο θα πρέπει να παραδεχτούμε ότι εδώ τουλάχιστον οι διαμαρτυρίες των Ολυμπιακών είναι μόνο στα λόγια. Μετά λοιπόν τις 4 συνεχόμενες βολές το σκορ έγινε 8 λεπτά και 6 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος, 46-45, και ο αρχηγός Ολυμπιακού, ο Αργύρης Καμπούρης, μπήκε στο παιχνίδι στη θέση του Τάρλατς. Τόμιτς, το σκρινάρει ο Καμπούρης σου για 3 πόντους, 49-45 από τον Μίλαν Τόμιτς, που στις κρίσιμες στιγμές έχει 4 στα 8 τρίποντα. Είναι εκπληκτικό αυτό που συμβαίνει με τον νεαρό Ιουγκοσλάβο. Πρέλεβιτς ζητάει την μπάλα ο Λέβινγκστον, προσπαθεί να πατήσει, 49-48 και παγώνει το στάδιο Ειρήνης και Φιλίας από τον ψυχρό εκτελεστή, που φτάνει τους 19 πόντους, ήταν το πρώτο του σουτ 3 πόντων. 49-48 λοιπόν, 7 λεπτά πριν από το τέλος. Τόμιτς. Πάντα Τόμιτς, σουτάρει για 2 πόντους αυτή τη φορά, είναι άστοχος. Ο Καμπούρης με το Φασούλα, το πείσμα του αρχηγού του δίνει πλεονέκτημα παρά το γεγονός ότι είναι πιο κοντός από το Φασούλα. Παίρνει και το φάουλ, το δεύτερο φάουλ του αρχηγού του ΠΑΟΚ, και έχουμε time out καθώς βλέπετε σε επανάληψη την τελευταία φάση. Επιστροφή στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. Βλέπετε μέχρι τώρα πως έχουν τα πράγματα στους σκόρερς. Ο Πρέλεβιτς είναι πρώτος σκόρερ του αγώνα με 19. Ένας πρώην συμπατριώτης του, ο Πασβαλή, έχει 18. 6 λεπτά και 50 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Εδώ στα rebound ο Τάρλατς έφυγε με 14 rebound. Μεγάλη δουλειά κάτω από τα καλάθια ο νεαρός, τον βλέπετε εδώ, ανήμπορος να βοηθήσει την ομάδα του στα επόμενα κρίσιμα 6 και 50 δευτερόλεπτα. 6 λεπτά και 50 δευτερόλεπτα που απομένουν. Με τις ίδιες πετάδες συνεχίζουν οι δύο ομάδες. Και ο ΠΑΟΚ ξανά σε ζώνη. Σιγάλας, Τόμιτς, Μπέρι στην κορυφή, Σιγάλας ακάλυπτος για 3. Είναι άστοχο, αλλά τι έχει δώσει ο Κουκουλεκίδης? Τέταρτο φάουλ στον Κόρφα, εκτός φάσης. Αν δεν ξαναδούμε τη φάση δεν μπορώ να σας πω τι έγινε. Εκτός φάσης, τέταρτο φάουλ λοιπόν για τον Κόρφα, και ο Ιφκοβιτς αρχίζει να ξανακοιτάει τον Μπουντούρη.
Πάσπαλη, Μπέρι, Σιγάλας, Πάσπαλη, βήματα, σωστή απόφαση. Τελικά το φάουλ που σας λέγαμε για τον Κόρφα, βλέπω στον πίνακα στο ταμπλό του γηπέδου ότι έχει χρεωθεί στον Μπάρλο και είναι το τέταρτο. Εδώ για 2 πόντους ο Πρέλεβιτς δίνει προβάδισμα στον ΠΑΟΚ, 49-50. 5 λεπτά και 50 δευτερόλεπτα πριν τελειώσει αυτό το συγκλονιστικό παιχνίδι. Τόμιτς, ο Μπέρι για τον Σιγάλα που σουτάρει ακάλυπτος για 2, 51-50. Σιγάλα, ο Γιώργος, που δεν είναι μόνο εξαιρετικός αμυντικός, είναι και πολύ καλός σκόρερ όταν του δίνεται ευκαιρία. Αρκεί να έχει το θάρρος. Λέβινγκστον, Κόρφας, πάντα Κόρφας. Τον σκρινάρει ο Φασούλας, κάνει τη διείσδυση, ένα μακρινό lay-up, 51-52. Και τον βλέπετε τσαντισμένος ο Ιωαννίδης με τους παίκτες του. Και βέβαια δεν είναι είδηση, να είναι εκνευρισμένος ο Ιωαννίδης. Τόμιτς, Σιγάλας. Αυτή η ζώνη κλείνει όταν η μπάλα πάει στον Πάσπαλη. Ο Τόμιτς ένα πολύ μακρινό σουτ για 3 πόντους. Αυτή τη φορά δεν ήταν εύστοχος. Ήταν και υπερβολική η επιλογή του. Δεν μπορούν να μπαίνουν όλα τα σουτ. Λέβινγκστον, 4,5 λεπτά ακόμη, 51-52 μπροστά ο ΠΑΟΚ. Κόρφας, Φασούλας, τραβάει μακριά τον Καμπούρη, 2 δευτερόλεπτα με την εκνοή σουτάρει ο Κόρφας, 51-54, με την εκνοή ακριβώς, ενώ ο Ιωαννίδης τρέχει αμέσως στην γραμματεία και διαμαρτύρεται στον χρονομέτρη, ισχυριζόμενος ότι το σουτ ήταν εκπρόθεσμο. Τουλάχιστον αυτό βλέπω. Δυστυχώς δεν υπάρχει κάποιος συνάδελφος στον αγωνιστικό χώρο για να ξέρουμε καλύτερα τι ακριβώς γίνεται εκεί. Και έχουμε time out. Επιστροφή λοιπόν στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας, όπου απομένουν 4 λεπτά και 9 δευτερόλεπτα για να τελειώσει αυτό το συγκλονιστικό παιχνίδι. 51-54 μπροστά ο ΠΑΟΚ. Βλέπετε εδώ το τελευταίο καλάθι του Κόρφα, ο οποίος έχει πετύχει τα 2 τελευταία καλάθια της ομάδας του, και μάλιστα αυτό που είδατε πριν από λίγο στην εκνοή του χρόνου. Ο Ολυμπιακός, που εδώ και 3 λεπτά παίζει χωρίς την κολόνα του, τον Dragan Tarlats, που είναι καθυλωμένος με 5 φάουλ. Το πρόβλημα στον ΠΑΟΚ είναι ο Μπάρλο, που έχει 4, και βέβαια δεν μπορεί να ακολουθήσει τον Πάσπαλη σε προσωπική άμυνα. Εξακολουθεί σε άμυνα ζώνης ο Ιβκοβιτς. Σιγάλας τον αφήνουν, βλέπετε οι παίκτες του Ολυμπιακού, του ΠΑΟΚ, με συγχωρείτε, και ο Σιγάλας σημειώνει την ισοφάριση με τρίποντο, 54 όλα. Είναι αυτό που σας λέγαμε νωρίτερα, στην ζώνη οι παίκτες του ΠΑΟΚ κλείνουν όταν η μπάλα πάει στον Τόμιτς ή στον Πάσπαλη, που θεωρητικά είναι καλύτεροι σκόρερς, και άφησαν όπως σε αυτήν τη φάση το Σιγάλα. Φασούλας, Μπάρλοου, η μπάλα είναι για τον Ολυμπιακό. Ο Μπάρλο είχε κατοχή της μπάλας ενώ βρισκόταν έξω από το γήπεδο, και πολύ σωστά ο Κουκουλεκίδης έδωσε την μπάλα στον Ολυμπιακό.
3 λεπτά και 22 δευτερόλεπτα ακόμη. 54 όλα σε ένα συγκλονιστικό παιχνίδι που έχει πάλι χαμηλό σκορ. Αλλά όπως είπαμε, αυτά για χαμηλό σκορ, για χαμηλά σκορ, για καλές άμυνες, έχει αναπτυχθεί μια φιλολογία τώρα το τελευταίο καιρό, αλλά σημασία έχει ποιος κερδίζει. Ο Πέρι εδώ, Πάσπαλη. Ένα καλάθι, ας με επιτραπεί η έκφραση, παλικαρίσιο από τον Ζάρκο Πάσπαλη, που τον βλέπετε πως πανηγυρίζει με 20 πόντους. Δεν έχει σημασία για αυτόν βέβαια το ότι η στατιστική του δεν είναι από τις καλύτερες. 56-54, 2 και 37 ακόμη. Κόρφας για τον Μπάρλοου. Τον μαρκάρει ο Πάσπαλη. Ο Φασούλας βγάζει έξω, ακάλυπτο για 3 ο Πρέλεβιτς. 56-57. Δεν μετράει το καλάθι. Έχουν δοθεί 3 δευτερόλεπτα. Έτσι λοιπόν δεν μετράει το καλάθι. 56-54. 2 και 22 ακόμη. Τόμιτς. Και ξαναγυρίζει την άμυνα ο Ιβκοβιτς σε man to man. Πάσπαλη. Ο Μπάρλοου πάντα περιμένει τον Πάσπαλη όταν πλησιάσει τη ρακέτα. Κάνει τη διείσδυση. Μπέρι. 58-54. 1 και 56. Ο Ολυμπιακός παίρνει σημαντικό προβάδισμα 4 πόντων. Επιθετικό φάουλ του Κόρφα. Και είναι το 4ο αυτή τη φορά. Την μπάλα ξανά για τον Ολυμπιακό. Και έχουμε time out που ζητάει ο Ιβκοβιτς. Εδώ Κόρφας. Time out λοιπόν. Κοιτάξτε εδώ πάλι το επιθετικό φάουλ του Κόρφα που δίνει την ευκαιρία στον Ολυμπιακό να κάνει νέα επίθεση. 1 και 46 πριν τελειώσει το παιχνίδι, και ενώ έχει ένα σημαντικό προβάδισμα για αυτή τη χρονική στιγμή 4 πόντων. Είδατε λίγο νωρίτερα πώς είναι η κατάσταση στα φάουλ. Ο ΠΑΟΚ έχει 2 παίκτες της πεντάδας του αυτή τη στιγμή, τον Μπάρλοου και τον Κόρφα, με 4 φάουλ. Βέβαια δεν υπήρχε περίπτωση για 1 και 1 βολές, και 5ο φάουλ του Κόρφα και αμέσως τεχνική ποινή για τη διαμαρτυρία του. Φεύγει ο Κόρφας φανερά εκνευρισμένος και έχει δεχτεί και τεχνική ποινή. Διπλό το κακό λοιπόν για τον ΠΑΟΚ. Το φάουλ ήταν καθαρό, δεν υπήρχε αμφιβολία. Έτσι λοιπόν 1 και 39 πριν τελειώσει το παιχνίδι, ο Τόμιτς σε 1 και 1 βολές. Δεν πηδάει βέβαια κανείς παίκτης, διότι θα ακολουθήσουν οι βολές τεχνικής ποινής. Ο Τόμιτς αστοχεί και χάνει τον μπόνους. Έτσι λοιπόν τώρα, ενώ παραμένει το 58-54, έχουμε τις 2 βολές της τεχνικής ποινής για τον που θα τη σουτάρει ο Πάσπαλη. Και βέβαια συγχωρέστε μου τον τόνο της φωνής μου, αλλά πραγματικά εδώ στο Ειρήνης και Φιλίας γίνεται χαμός από τις φωνές των 8.500 οπαδών του ΠΑΟΚ, με συγχωρείτε, του Ολυμπιακού. Σε σημείο μάλιστα πολλές φορές η κόρνα να μην ακούγεται, ενώ έχουμε μία διακοπή στην γραμματεία. Δυστυχώς δεν μπορώ να ξέρω τι γίνεται κάτω, όπως σας είπα και νωρίτερα, δεν υπάρχει συνάδελφος στον αγωνιστικό χώρο
και από ό,τι βλέπω με τα νοήματα που κάνουν οι παίκτες του Ολυμπιακού στους φιλάθλους, τους καλούν να ηρεμήσουν. «59-54», διαφορά 5 πόντων. Από πλάγια λοιπόν για τον Ολυμπιακό με τον Πάσπαλη, με τον Τόμιτς, τον Τσιγάλα, ενώ ο ΠΑΟΚ πιέζει. Το φάουλ του Μπουντούρη στον Τόμιτς. Και 27 πριν από το τέλος, δεύτερο φάουλ του Μπουντούρη και μία βολές για τον Μίλαν Τόμιτς. «60-54». Ο Ολυμπιακός παίρνει σημαντικό προβάδισμα. 6 πόντων που μπορεί να γίνουν και 7 αν ευστοχίσει ο Τόμιτς. Και πράγματι γίνονται 61-54, 1 και 27. Ο ΠΑΟΚ είναι αυτός που βιάζεται τώρα. Μπουντούρης, ο Τσιγάλας παίζει overplay τον Πρέλεβιτς. Η μπάλα είναι ξανά για τον ΠΑΟΚ που έχει 22 δευτερόλεπτα. Ενώ ο Ιωαννίδης ζητάει από τους οπαδούς του Ολυμπιακού να εμψυχώσουν τους παίκτες. Πρέλεβιτς κάτω από το καλάθι, το κόψιμο του Καμπούρη. Πάσπαλη, 1 και 7 ακόμη. Ο Πάσπαλη έχει κάθε λόγο να μην βιάζεται και το φάουλ του Μπουντούρη σε μια προσπάθεια να σταματήσει τον χρόνο που τον σταματά στο 1 λεπτό και 4 δευτερόλεπτα, ενώ έχουν αρχίσει προκαταβολικά να πανηγυρίζουν οι παίκτες του Ολυμπιακού. Και βέβαια ο μόνος που δεν πανηγυρίζει ως συνήθως σε αυτές τις περιπτώσεις είναι ο Ιωαννίδης, ο οποίος αν δεν ακούσει την κόρνα της λήξης δεν ησυχάζει. Έχουν δει πολλά τα μάτια του, ενώ ο Πάσπαλη εξακολουθεί να είναι ψύχρεμος και εύστοχος από την γραμμή του φάουλ. 62-54. Παραμένει το 62-54. Μπουντούρης δοκιμάζει πολύ μακρινό σουτ για 3 πόντους, είναι άστοχο, ριμπάουντ ο Τσιγάλας. 54 δευτερόλεπτα, ο Ιβκοβιτς παρακολουθεί. Νομίζω, αν και είναι παρακινδυνευμένο, ότι ο Ολυμπιακός μόνο από δικά του λάθη μπορεί να χάσει το παιχνίδι. Και οι παίκτες του ΠΑΟΚ δείχνουν να το έχουν καταλάβει αυτό, γιατί δεν δείχνουν καμία διάθεση να μαρκάρουν. Το σούτ για 3 πόντους από τον Πάσπαλη. Η μπάλα φτάνει στον Μπουντούρη. 24 δευτερόλεπτα ακόμη. Το σούτ για 3 πόντους από τον Λέβινγκστον. 18 δευτερόλεπτα το παιχνίδι ουσιαστικά έχει τελειώσει. Ο Ολυμπιακός φτάνει στην δεύτερη του νίκη. 8 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Ο Σιγάλας έχει τη διάθεση να κρατήσει την μπάλα, σουτάρει με την εκνοή για 3 πόντους και οι παίκτες του φεύγουν πανηγυρίζοντας για τα αποδυτήρια. Ο Ολυμπιακός κάνει το σκορ 2-0, κερδίζοντας 62-54 τον ΠΑΟΚ, διατηρώντας και επαυξάνοντας μάλιστα το αβαντάζ της έδρας, αφού στο τρίτο μάτς που θα γίνει το ερχόμενο Σάββατο και θα το δείτε ζωντανό από την τηλεόραση της ΕΤΕΝΑ από το Αλεξάνδριο της Θεσσαλονίκης, έστω και αν χάσει την μεθεπόμενη Τρίτη, θα έχει τη δυνατότητα να πάρει την τρίτη νίκη εδώ στο Στάδιο Ειρήνης και Φιλίας, που θα του δώσει την πρόκριση στον τελικό του πρωταθλήματος. Από την άλλη, ο ΠΑΟΚ, ο οποίος βέβαια σε καμία περίπτωση δεν έχει χάσει την δύναμη και την έγκλη της μεγάλης ομάδας που τα κέρδισε με κόπο τα τελευταία χρόνια, θα έχει και αυτός την δυνατότητα στο δικό του κοινό το Σάββατο να πάρει την νίκη που θα του δώσει στο φιλί της ζωής και να διεκδικήσει την Τρίτη εδώ
στο Ειρήνης και Φιλίας την δεύτερη νίκη, την ισοπαλία. Να ισοφαρίσει δηλαδή και να πάρει αυτό στο βαντάζ της έδρας. Όλα αυτά βέβαια θα τα δούμε στις προσεχείς 5 ημέρες για να δούμε ποια από τις δύο αυτές μεγάλες ομάδες θα προκριθεί στον μεγάλο τελικό, όπου υπάρχει το άλλο παιχνίδι μεταξύ οι μάχες του Πανιωνίου και του Παναθηναϊκού. Η δεύτερη μάχη θα γίνει σε 13 λεπτά περίπου στο γήπεδο της Νέας Σμύρνης, ένα παιχνίδι που θα το δείτε και αυτό ζωντανό από την ΕΤΕΝΑ. Αυτά λοιπόν από το στάδιο Ειρήνης και Φιλίας, νίκη του Ολυμπιακού 62-54 επί του ΠΑΟΚ. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Σας ευχόμαστε ένα ευχάριστο βράδυ.